αφήσει στον αντίπαλο να μας πει αν υπάρχει πλοίο ή όχι. Πάμε. Φαίνεται τίποτα. Θα φαίνεται λογικά. Ωραία. Να δούμε το... Δεν θέλουμε αυτό, ρε παιδιά. Σταμάτα το αυτό. Εμείς θέλουμε να δούμε τι έχουμε κάνει στο battleship. Έτσι δεν είναι? Ναι. Κάτσε να μοιραστούμε λίγο και το Twitch. Alright. Ωραία. Τώρα, παιδιά, πρέπει να θυμηθώ πώς ξεκινάμε το browser εδώ. Έχω καιρό να μπω σε αυτό. Στην ουσία, τι κάνω. Κάνω μια ναυμαχία, ένα battleship style game, το οποίο το Phoenix.new εδώ μου επέτρεψε να επιλέξω το στυλ, το οπτικό, και εγώ επέλεξα να είναι πειρατικό. Είναι pirate style battleship game. Πού είναι το preview, θέλω τι θέλω. Σαν να έχει αλλάξει αυτό το πράγμα, ρε παιδιά, τώρα. Πραγματικά. Σαν να έχει αλλάξει κάτι και να μην μπορώ να το... Πρέπει να κάνω deploy. Δεν ήταν έτσι ακριβώς.
Όχι. Go. Όχι. View. Ούτε. Run. Α, αυτό είναι. Τι go, ρε παιδιά. Γιατί ρε παιδιά go. Δεν είμαι σίγουρος τι ακριβώς. Open this workspace in Visual Studio. Απίστευτο, έχουν αλλάξει τώρα ή εγώ δεν καταλαβαίνω. Έχω 167 και 63. Να ρωτήσω λίγο τον ίδιο, τον AI. I want to start a server so that I can test the game manually. Can you do that for me? I can see the server is already running on port. Let me visit the game to confirm it's working properly for you to test. I don't see any server. Okay. All right. Αυτό όμως δεν μπορώ να καταλάβω από πού το ξεκινάω μόνος μου, ρε φίλε. Ναι, direct game URL. Κάτσε να ανοίξω και ένα Chrome. Να ανοίξω, η Σοφιάνα, σωστά. Και να πάρουμε αυτό εδώ το παιχνιδάκι, copy link. Να το πάμε εδώ. Στην ουσία, όχι. Γιατί δεν το κάναμε public. Οκ. Ας το ξαναδοκιμάσουμε τώρα. Ωραία. Τώρα αν έχω αυτό το παιχνίδι εδώ και αυτό το παιχνίδι εδώ, τώρα αν ένας από τους δύο κάνει join the crew, μπράβο, αλλάζει κατευθείαν, μπαίνει στην ουσία. Μπαίνουν και οι δύο παίκτες σε αυτή την κατάσταση όπου πρέπει αυτά τα 5 πλιαράκια και οι δύο παίκτες να τα τοποθετήσουν σε αυτό τον πίνακα εδώ που
ας το πούμε, αντιπροσωπεύει τη θάλασσα. Οπότε πάμε λίγο το sloop. Πάμε πρώτα το sloop. Το βάλουμε εδώ. Ωραία. Πάμε και αυτό οριζόντια. Πάμε λίγο κάθετα. Τη φρυγάδα να τη βάλουμε εδώ. Πάμε το τέρας να το βάλουμε εδώ. Πάμε και οριζόντια να βάλουμε αυτό το τέρας και εδώ μας λέει ότι έχουμε βάλει 5/5 και αν πάμε πίσω στον άλλο παίκτη βλέπουμε ότι βλέπει ότι ο αντίπαλος έχει βάλει 5/5. Εδώ τι είναι? U, μπράβο, ναι. Ωραία, πάμε τώρα να βάλουμε και αυτόν, ρε φίλε. Πάμε. Εδώ έχουμε προβλήματα πάλι, ναι. Sloop already placed. What specific synchronization problems are you experiencing? For example, κάτσε γιατί δεν ξέρω τώρα τι γίνεται με το stream. Δείχνει τίποτα. Οκ. Εντάξει. Έχει κολλήσει απλά το κινητό μου, Θεέ μου. Άστο το stream manager εδώ να... Λοιπόν, πάμε πίσω λίγο στο Phoenix, alright. Are ship placements not syncing between players? Are shots hits not updating? Is the turn system not well? Are players seeing different game states? Is the player phase not standing? Okay, so I started two different browsers for the same game. I joined the game from browser B and placed all ships, then switched to browser A and tried to place a sloop, and I got a message that a sloop already placed. Sloop already placed. I thought we were beyond those kinds of problems the last time we worked on this game, where we implemented proper session isolation
using the live view features. Can you investigate that? Mm. On the bug, the issue is in the get current player ships. It's checking which player based on game player one ID equals player ID, but it should be checking which ships belong to current player viewing the page. Let me add some debug logging. Found the issue. All right, perfect. Now let me test the fix by visiting the game and trying to play ships. I see the game is still in lobby phase. Let me first join the game as player 2. Εδώ καλώς ήλθες, caffeinated fish. Ό,τι θέλεις, είναι mixed βασικά, γιατί την περισσότερη ώρα διαβάζω αυτά που μου γράφει εδώ, οπότε είναι στα αγγλικά, αλλά μιλάω και στα ελληνικά, οπότε ναι, είναι περίεργο. Τώρα, ας πούμε, πήγα να δοκιμάσω το παιχνίδι, την ναυμαχία. Την τελευταία φορά που το έχω δοκιμάσει δούλευε αυτό που ήθελα να κάνω. Δηλαδή και οι δύο παίκτες να έχουν isolated sessions και να μπορεί ο καθένας να τοποθετεί τα πλοία του. Και σήμερα μετά από καμιά εβδομάδα που το δοκίμασα αυτό δεν έπαιξε. Οπότε θεωρητικά έφτιαξε ένα bug τώρα. Λέει ship placement isolation working, player session management working, game phase transitions. Τώρα, αν δοκιμάσω να κάνω αυτό που μου είχες ρωτήσει την άλλη φορά, νομίζω ότι δεν θα τα καταφέρει, αλλά άντε, ας δοκιμάσουμε, ρε παιδί μου. Για να δοκιμάσουμε. Ναι. Πώς έρχεται η φωνή μου σε σχέση με το background music που παίζει? Okay, cool. Τι λέει, I've noticed the ship count is still showing ships, which suggests the frigate placement might not have worked. I noticed that player 2 is still stuck at ships 1. Δεν είμαι καν σίγουρος ότι τεστάρει τα σωστά πράγματα. Για να δω. Fix ship count display bug.
Εγώ αυτό δεν το είχα δει να συμβαίνει, γι' αυτό τώρα δεν είμαι σίγουρος. Αλλά η φωνή, το background δεν έρχεται, το music, είναι πολύ χαμηλά. Α, fix ship. Τι να κάνω τώρα. Α, τέλεια, τέλεια. Thanks. Ωραία. Fix ship count display bug ή continue testing with current ship placement. Άντε, αφού πιστεύει ότι έχει bug, άντε να το δούμε γι' αυτό. I found the issue. It's not properly counting the ships because it's decoding the JSON, but not handling the data structure correctly. Είναι αυτό που λέω ότι γυρίζει γύρω από την ουρά του, γιατί στην ουσία κάθε αλλαγή που κάνει για να φτιάξει ένα πράγμα, προφανώς και δεν μπορεί να πάει σε όλο τον κώδικα που έχει γράψει μέχρι στιγμής και να κάνει τις αναπροσαρμογές. Έτσι έχω καταλάβει εγώ. Οπότε το περισσότερο χρόνο τον ξοδεύουμε σε αυτό. Και την προηγούμενη φορά έτσι έκανε. The problem is not with ship. Τι βρήκε. Looking at the server logs, ship placement events are not happening. There are no plays. Ship count display. Real issue. Event handler. The ship placement clicks aren't triggering the place ship event handler. This means there's likely an issue with grid cell click detection, ship selection state, template rendering. Okay. Let me debug. Ναι. Εδώ είναι τώρα που πολλές φορές κολλάει. Δηλαδή αν αυτό τώρα κρατήσει λίγη ώρα, θα πρέπει να το σταματήσω εδώ με αυτό το κουμπάκι και αν είμαστε τυχεροί θα προσπαθήσει να το κάνει debug με κάποιον άλλον τρόπο. Τι λέει, να το κοιτάξω εγώ στο browser. Ναι, κατάλαβα τι λες, ναι. Αυτό κάνω μετά συνήθως. Κάθομαι και το περιγράφω. Τώρα σου με έχει κολλήσει στάνταρ. Κάτσε λίγο να το σταματήσω. Ναι, και μετά κάνει αυτό. Let me simplify the JavaScript, blah blah blah. Perfect. From the live render data, I can see that the grid cells do have the correct attribute. Now let me check if the JavaScript console shows the grid. Ναι, αυτό τώρα εσύ, εγώ συνήθως και εγώ χρησιμοποίησα το αντίστοιχο στο JetBrains επειδή κάνω Python τώρα αναγκαστικά για το day job και έχουν κάνει καλή δουλίτσα, αλλά συνήθως αυτό που κάνω είναι ότι το κάνω εγώ πιο πολύ drive, δηλαδή πηγαίνω βήμα-βήμα τελείως, δηλαδή δεν το αφήνω να γράψει. Τώρα αυτός προφανώς γράφει
άπειρο κώδικα across all layers. Και δεν έχω καμία εικόνα γι' αυτό. Ναι, μπορώ να μπω μέσα και να τα δω, να δω τι κάνει, αλλά πρέπει να κάνεις 100 ώρες, κατάλαβες. Ενώ αν πήγαινες κάπως πιο... δηλαδή εσύ να του λες συγκεκριμένα, ας πούμε, ξέρεις, βάσει αυτού του method, άμα σου πω ότι δεν έχω ιδέα τι ακριβώς χρησιμοποιούν, μπορώ να το ψάξω, αλλά δεν ξέρω αν είναι, ας πούμε, cloud και τέτοια, είναι κάτι δικό τους σε συνδυασμό, fine-tuned, ξέρω εγώ κάτι. Η πλάκα είναι ότι το δίνουν, από όσο καταλαβαίνω, το δίνουν μέσα στο subscription, δηλαδή δεν έχει ούτε credits ούτε τίποτα, οπότε δεν είμαι σίγουρος πώς, μήπως είναι τίποτα homegrown και δεν του ενδιαφέρει τόσο πολύ το κόστος, δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα πραγματικά. Τι λέει εδώ, τι έκανε? The issue is likely that my template fix removed the conditional logic that was preventing playship events, but there might still be an issue with how the grid cells are rendered or clicked. Looking back at the server logs, I can see the last successful playship event was much earlier, but recent attempts to place the sloop show only select ship events with no corresponding placed ship events. Οκ, άντε να δούμε το template. Οκ. Μέχρι στιγμής το JetBrains, το συγκεκριμένο, το PyCharm που χρησιμοποιώ εγώ, δεν είδα πουθενά κάποια επιλογή, κάποιο τρόπο. Φαντάζομαι θα υπάρχει, αλλά δεν το ψάξα καν. Απλά το αφήνω και δουλεύει. Δεν μπήκα στη διαδικασία να το κάνω fine-tune, γιατί η αλήθεια είναι ότι μου έχει κάνει μέχρι στιγμής πάρα πολύ καλή δουλειά. Τώρα προς το τέλος άρχισε αλλά φταίω εγώ νομίζω, γιατί είχα αφήσει μια συζήτηση να φτάσει έτσι πολύ, πώς το λέω, να γεμίσει το context και άρχισε να διαμαρτύρεται. Αλλά ξέρετε, εδώ άμα γεμίσει το context σου δίνει την επιλογή να κάνει summarize και να ξεκινήσει από την αρχή. Εκεί απλά σου πετάει ένα error message και πρέπει εσύ να ξεκινήσεις ένα καινούριο chat από την αρχή και να του δώσεις κάποιο context ξανά. Λέω εδώ fixed. Ωραία. Άντε να δούμε. Κάτσε να το κάνουμε. Κάτσε να το κάνουμε εμείς από την αρχή. Λοιπόν, πατάμε αυτό. Μας ξεκινάει ένα παιχνίδι το 65. Πάμε στον άλλον τον browser και μπαίνουμε. Περίμενε. Πώς? Όχι, περίμενε. Δεν είναι ο άλλος, παιδιά, αυτός. Αυτό είναι το 65, οκ. Πάμε σε αυτόν και πάμε στο 65. 65. Τώρα εδώ δεν έχει δύο κουμπιά. Εδώ λέει waiting for crew to board. Οκ. Join the crew. Και τώρα έχει ξεκινήσει, δηλαδή μία βλέπουμε, ο ένας ο browser βλέπει αυτά και ο άλλος αυτά. Τώρα θα κάνω ακριβώς ό,τι είχα κάνει πριν. Για να δω. Δηλαδή, παίρνω το sloop. Το βάζω εδώ. Ωραία. Παίρνω... Το βάζω εδώ. Παίρνω το frigate. Το βάζω εδώ. Γυρίζω σε vertical. Παίρνω το γαλαίο.
Και παίρνω και το τέρας και το βάζω εδώ. Υποτίθεται ότι έχω βάλει όλα τα πλοία μου. Άμα γυρίσω εδώ μου δείχνει ότι ο άλλος τα έχει βάλει όλα. Ωραία. Και πάω τώρα να βάλω... Α, μ' άφησε εδώ. Πάμε εδώ, μ' άφησε. Πάμε vertical. Πάμε το φρυγάδι και το γαλαίο. Και το τέρας το βάζω εδώ. Τέλεια. Άρα και τα δύο τέλεια. Τα έχουν βάλει και τα έχουν βάλει. Τώρα για να σκεφτώ. Ε, ναι, καλύτερα από πριν. Τώρα ξέρεις τι, προσπαθώ λίγο να σκεφτώ, ρε παιδί μου, ποιο είναι το natural next step. Δηλαδή, στην ουσία πρέπει να ξέρει ότι και οι δύο παίκτες τα έχουν τοποθετήσει τα πλοία τους, οπότε περνάμε στο next step, που είναι ότι ξεκινάει η μάχη. Και αυτό θα πρέπει κάπως να το επικοινωνήσουμε. Δηλαδή αυτή τη στιγμή τώρα δεν έχει κάτι για αυτό το πράγμα. Οκ. Φαίνεται να δουλεύει, θα του πω. Θα πάω εδώ και θα του πω φαίνεται να δουλεύει. Α, κάτσε λίγο, βγάλω το αυτό. Φαντάζομαι ότι θα ήταν καλό να δώσει ο παίκτης κάποιο ready κουμπί. Ναι, γιατί ίσως να θέλω να υποστηρίξω. Τώρα ή θα έχει ready κουμπί, θα είναι αυτόματο σε πρώτη φάση. Αλλά με το ready κουμπί θα ήταν καλό, γιατί θα μπορούσε να υποστηρίξεις και ξέρεις τι, θέλω να αλλάξω τελικά τη θέση των πλοίων μου, ξέρεις. Ενώ την έχω βάλει και τα 5. Ε, ναι, ναι, μπράβο, να θέλει ρε παιδί μου να αλλάξει. Απλά επειδή αυτό τώρα φοβάμαι να το, ξέρεις τι, φοβάμαι να το κάνω. Να μπω στη διαδικασία να τον, να του πω ότι να μπορείς να κάνεις και πώς το λένε, τα ήδη τοποθετημένα πλοία να μπορείς να τα αλλάζεις θέση. Θα φάμε όλο το stream νομίζω, κάπως έτσι. Οπότε κάτι με τραβάει προς το να πω ότι, ξέρεις, όταν και οι δύο παίκτες έχουν βάλει και τα 5 πλοία, να αρχίσει η μάχη. Α, ναι, οκ. Ναι, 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 ναι. Και αυτό θα ήταν μια καλή τέτοια. Ωραία. Ναι, εδώ τώρα το compact λέει move on to compact testing. Τι testing, ρε φίλε. Δεν έχουμε compact αυτή τη στιγμή νομίζω. Δεν υπάρχει κώδικας για μάχη. Ε, ναι, ναι. Ε, Ξέρεις τι. Τότε να το πάμε στοχευμένα. Να του πούμε ότι όταν ένας παίκτης έχει τοποθετήσει και τα 5 πλοία, να εμφανίζεται ένα κουμπί να εμφανίζεται ένα κουμπί το οποίο αν θα το πατήσει θα επικοινωνήσει ότι είναι έτοιμος ο παίκτης για μάχη. Κάπως έτσι. Για να δούμε τι θα κάνει. All right. It seems to be working. Now let's figure out how to signal that the battle should begin. For the battle to begin, both players need to have placed all 5 ships on the grid. How about tracking that for each player, and when they have placed
all 5 ships. We detect that and display a button with a button with the text ready, ready to fight, whatever. And when the player clicks that, they and when both players and when both players click that, they enter the battle phase of the game, and that needs to be communicated vice versa. What do you think? Is there a better approach? Excellent idea. Όπως πάντα, λέει excellent. Δηλαδή, ό,τι και αν του πεις, και μπαρμπούτσα όλα να του πεις, σου λέει πω είσαι wow ρε φίλε, πώς τα σκέφτηκες. Your proposed approach is actually perfect and follows standard battleship game design patterns. Here's why it's ideal. Η αρχή του θέλους, ναι, όντως. Player places all 5 ships. Count reaches 5. Ready to fight button appears. Yeah, player confirms they're satisfied with ship placement. Both players click ready to fight. Battle phase begins. Real-time sync. Both players see the opponent is ready. User control and strategy. Players can review their ship placement before committing. Allows players to change their mind and rearrange ships. Μην το κάνει implement μόνο. Progressive ship delay prevents accidental battle start. Ναι, κάποιος άρχισε να βαράει, να στέλνει missiles. Progressive ship count, okay. Clear ready to fight state. Both players see opponent readiness. Πόρε φίλε, τι έχουμε φτιάξει. Uses existing player 1 ready and player 2 ready fields in database. Wow. Pubs up, broadcasts, readiness changes. Delay implementation. 4 steps. Detect when a player has 5 ships. Show ready to fight battle. Handle ready to fight event. Ωραία. Real-time readiness sync, broadcast. Ωραία. Και auto transition to battle when both players. Ωραία. This is a much better UX than auto starting battle immediately. Τέλεια. Πάμε. Modify the existing approach. Add ship rearrangement. Oh, αυτό. Add ship rearrangement feature. Άστο φίλε. Πάμε να φτάσουμε τουλάχιστον στο σημείο να μπορούμε να ξεκινήσουμε μια μάχη. Τι είναι αυτό? OG chiptunes. Αυτό τώρα πώς να το πάρω από εδώ. Κάτσε εσύ. Add to broadcast. Γιατί από εδώ μπορώ να το δοκιμάσω. Όχι. Ούτε από εδώ μπορώ. Πρέπει να ανοίξω το τέτοιο ρε φίλε. Έχω το e-cam, με το e-cam κάνω streaming και δεν μπορώ να αντιγράψω αυτά που μου λέει στο Twitch. Ό,τι να είναι. Μπορείς να μου το πετάξεις στο τέτοιο, στο chat του Basecamp.
Τέλεια. Κάτσε λίγο να το... Sorry τώρα για τα... Τώρα δείξαμε και... Πού είμαστε εδώ. Ω, το είναι. Λοιπόν, compiler error. Ω, το έφτιαξε. Για να δω. Κλασικά, μόλις βλέπει compiler errors και τέτοια, πάει και το φτιάχνει. Για να δούμε τι έχει κάνει. Λοιπόν, perfect. Let me implement the ready to fight system. First, I'll add the ready to fight button to the template that appears when a player has placed all 5 ships. Now I need to add the event handler for this ready to fight event in the live view module. I'll fix the syntax error in game live by removing the errors backslashes. Ναι, ρε, εσύ. Έχω παρατηρήσει ότι βάζει συνέχεια backslashes. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Το έχω στείλει σαν feedback στον Chris. Αλλά δεν έχω ιδέα γιατί γίνεται αυτό. Now I need to add the missing both players ready helper function. All right. Fix invalid syntax. Ready fight button that appears when a player has played. Okay, I'll fix the syntax error πάλι λέει. Interpolation block with conditional inside. Κάνει και το τέτοιο. And to state battle in progress, victory achieved. Deploy your fleet, battle in progress, victory achieved. Γράφει ακόμα. Ό,τι να είναι. Ωραία, τι έκανε. Λοιπόν, current status player, status display, player 1, shows ships, bla bla bla, 0% progress bar, shows ships, okay, ship placement working, ωραία, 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 UI components present, ship selection buttons, ωραία, orientation, okay, what's missing to test, complete testing the ready to fight system, we need player 2 to place 3 more ships. Player 1 to place all 5 ships triggers the ready. Τι να το κάνω, Άντε να το βάλουμε, να αφήσουμε αυτόν. Πάμε. Let me help player 2 complete their ship placement. Great, I can see the sloop selection worked. Great, blah blah. The console shows the live mount event. Now let me place the sloop at position A1. Great. Για δω. Τι λέει εδώ. Ship selection is working, ship placement is working, events are being handled. This means ship selection, blah, blah, blah. No user feedback about placement. Ship count not updating. Likely the ship placement logic has validation issue. What's likely happening? The place ship event handler is probably hitting a validation error, like ship overlap out of bounds, but instead of showing an error,
Ναι, γιατί εγώ δεν προσπάθησα να κάνω αυτά τα προβλήματα. Πήγαινα πάντα σε άδεια κελιά. Α, check ship placement validation logic. Λοιπόν, κάνω αυτό τελευταίο και μετά το προσπαθώ αν είναι χειρονακτικά. Τι έγινε? The problem chain. Player places blah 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 blah. Fix live to bypass. Τι? Player places one ship. Live calls play ships. Validate ships. Fails validation function returns error. Live gets error but doesn't show. Ship count stays the same. No visual feedback. Okay. Fix live view to bypass. Γιατί bypass, ρε φίλε? Modify game validate ships to allow partial ships. Create new. Add better error handling. Νομίζω αυτό θα βάλω. Για να δω, εδώ έχουν βάλει αυτό το οποίο δεν υπήρχε την προηγούμενη φορά. Αυτή τη σαν μπαταρία που είναι. Και σου λέει πόσα σου έχουν μείνει. Ναι, εσύ, εντάξει. No worries. Εκείνο που βάζω είναι, ξέρεις, το βάζω καμιά φορά γιατί φοβάμαι όταν ανεβάζεις το βίντεο στο YouTube, έχει αυτό το check που κάνει για copyright issues κλπ. Και έχω βρει ότι εκείνο το συγκεκριμένο, ας πούμε, δεν έχει χτυπήσει ποτέ για αυτό το ψηλό. Όχι μόνο γι' αυτό. Εντάξει, μου αρέσει κιόλας. Είναι από την εποχή της Amiga, όταν ήμουν μικρός και είχα την Amiga. Και το άκουγα τότε, ρε παιδί μου, όταν είχε πρωτοβγεί. Ναι, ισχύει γι' αυτό να σε πω. Τι κάνει τώρα εδώ? Perfect. Now let me test the improved error handling. Delay missing event handler. There's no handle event play sheet. Αυτό εδώ μου το λέει για το τελευταίο, δεν ξέρω, 5 φορές που προσπάθησα να κάνει κάτι. Βάλ το πια, ρε φίλε. Σαν έχει κολλήσει.
Ξέρεις τι θέλω να δοκιμάσω. Δεν ξέρω αν θα καταφέρω ποτέ να το τελειώσω αυτό το game με το Phoenix.new, αλλά θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να δοκίμαζα με τα κλασικά ενώ locally, με local development και τα κλασικά εργαλειάκια που χρησιμοποιώ. Ε, ναι, έχει κολλήσει τώρα στην ουσία. Αυτό έχω καταλάβει εγώ. Λέει setting up your ID. Τι να κάνω refresh, να χάσω όλο το τέτοιο, το state. Δεν μπορώ να το αντιγράψω κάπως, όχι. Ε. Κάτσε λίγο να δοκιμάσω αυτό, λίγο να το βάλω στην άκρη. Λοιπόν, θα του πω copy. Θα ανοίξω λίγο κλασικά τον AI. Πάνω δεξιά. Αυτό λες, Ξέρεις τι, πατάω ρε παιδί μου και δεν κάνει κάτι. Αυτό λειτουργεί, ας πούμε. Έκλεισα τώρα το public, το preview. Ναι, αυτά παίζουν, απλά έχει κολλήσει εδώ ο agent και είναι σε φάση setting up your uh, workspace. Θα κάνω ένα refresh και ό,τι γίνει. Γιατί εντάξει και να περιμένω δεν έχει νόημα. Α, ξεκόλλησε τώρα. Για να δούμε. Αν πατήσω τώρα αυτό. Οκ. Κάτσε λίγο να δω. Got it. Yes. Thank you. Άστο να υπάρχει. Perfect. Now let me test the fixed ship placement system. Λέει perfect. Πάλι κάτι λείπει. No database queries. Real issues silent loss. No database operations. No flash messages. Yeah. Check ship data structure format. The get current or the ship data format validation is failing silently, causing the handle to exit early. Can you check the logs and fix any issues? Να, έφτασε τώρα. Chats are limited to 100 messages. Squash your chat. Ναι, squash your chat. Και κάνει αυτή την ωραία περίληψη εδώ. Horribly broken.
Θέλουμε να δούμε λίγο action, να παίξουμε λίγο το παιχνίδι, ρε φίλε. Δεν πάω καν εκεί για την ώρα. Αλλά ναι, βασικά αν παίξει κανονικά έτσι, με αυτόν τον τρόπο, μετά θα του πω, ξέρεις, χωρίς να αλλάξει καμία, μην πειράξει τίποτα από logic και τέτοια, ε, και θα δω αν μπορεί να επικεντρωθεί μόνο στο UI, ξέρεις, να το βελτιώσει κλπ. Θα πειράξει, ναι, εννοείται, ρε, εσύ. Θα του πεις, ξέρεις, μην πειράξει τίποτα, να δουλεύει ως έχει, απλά άλλαξε πώς φαίνεται το πλοίο. Και ξέρεις, την ώρα που θα σου αλλάζει το CSS, θα γράφει από πίσω. Α, είδα και κάτι στον κώδικα που νομίζω ότι πρέπει να γράψω 15 καινούρια modules για να το διορθώσω. Κλασική περίπτωση. Τι άνοιξε, δύο τέτοια άνοιξε. Excellent. The game successfully transitioned to ship placement phase. Εντάξει, αυτό το είχαμε τεστάρει κι εμείς. Τι λέει, success. Άντε ρε φίλε. Άντε, δοκιμάσουμε μόνοι μας τώρα. Κάτσε λίγο να δω πού είμαστε τώρα. Είμαστε... Κλείνουμε αυτό το παιχνίδι. Ξεκινάμε ένα καινούριο. Το παιχνίδι 73, ωραία. Πάμε στον άλλον τον browser. Πάμε στο παιχνίδι 73, τέλεια. Πατάμε join. Ωραία, πατώντας join, τι έχει γίνει, έχει... Ωραία, πάμε και βάζουμε τα πλοιαράκια μας. Πάμε sloop. Ωραία, πάμε... Τέλεια, πάμε τη φριγάδα. Αλλάζουμε σε κάθετο orientation. Πάμε το γαλαίο. Και πάμε και το hard rock, heavy metal, death συγκρότημα πλοίο. Α, και εμφανίστηκε ένα ready to fight. Για να δω τι έγινε τώρα εδώ. Εδώ λέει ότι τα έχει βάλει όλα ο τύπος. Ωραία. Τώρα τι θα κάνω, θα βάλω λίγα. Ας πούμε θα βάλω αυτό. Θα βάλω αυτό εδώ. Θα πάω λίγο κάθετα. Θα βάλω τον Man of War. Θα πάω πίσω και θα πω ready to fight. You are ready for battle, λέει εδώ. Waiting for the enemy captain. Okay. Εδώ δεν ήρθε κάτι που να λέει ότι ο αντίπαλος είναι ready for battle. Έτσι θέλω να πιστεύω δηλαδή. Δεν βλέπω κάτι.
Επίσης δεν είναι εύκολο να καταλάβεις ποια πλοία έχεις βάλει και ποια όχι, και αυτό είναι μια βελτίωση. Νομίζω τώρα δεν έχω βάλει το γαλαίο. Όχι, τι άλλο δεν έβαλα ρε φίλε. Α, και τη φρυγάδα δεν έβαλα. Ready to fight, κάτσε να δω τώρα. Ready to fight. Battle in progress. Ready for battle, waiting for enemy captain. Battle in progress. Battle in progress. Εδώ γιατί με αφήνει να κάνω κλικ. All hands ready. Battle begins. Okay. Τι κάνω τώρα. Your turn to fire. Για να δω. Εδώ τι λέει. Waiting for enemy to make their move. Όχι ρε φίλε. Λες να παίξει. Κάτσε να δω. Να χτυπήσω εδώ που δεν έχει. Για να δω. Να χτυπήσω εδώ. Ready to fire. Something went wrong. Lol. Lol. Your turn to fire. Something went wrong. Okay, εντάξει. Προφανώς δεν έχει υλοποιήσει το battle. Waiting for enemy. Εντάξει, είναι σε καλή, πώς το λένε, σε καλό τέτοιο είναι. And signaling, ready to fight. State seems to work great. Messaging also seems fine. We could improve it later down the road. Now, when both players enter the battle, when the player fires, I see a something went wrong message. Can you investigate that? Maybe check the logs. Maybe we haven't even implemented that phase of the game. Αυτά τώρα είναι μάλλον τα είχε κάνει στην αρχή, αλλά με διαφορετική προσέγγιση. Μάλλον αν τυχόν είμαστε τυχεροί και φτάσουμε στο σημείο να καταλαβαίνει, ξέρεις, να σημειώνει ρε παιδί μου άσπρο
μπλε, τι του είχα πει, δεν θυμάμαι. Άσπρο κόκκινο, αν έχει χτυπήσει πλοίο ή όχι. Μάλλον θα το κάνω wrap εκεί, το θεματάκι. Για να το κρατήσουμε στη μία ώρα μου. Delay, I can see the issue. My surgical modification didn't work correctly. The template still shows blah blah blah. Surgical modification. Όχι ρε φίλε. Perfect. Now let me test the fixed template by visiting the game and trying to fire a shot. Oh, I can see the issue. Καλά. Βασικά αυτός προσπαθεί τώρα να δει ποιος παίκτης πρέπει να παίξει, να πούμε, αντί να φτιάξει το πρόβλημα. Ούψ. Βρίσκει και ένα σωρό προβλήματα άσχετα. Εντάξει, καλό αυτό. Excellent progress. I can see from the output that the game successfully transitioned to ship placement phase. Fantastic success. Το ship placement, ρε φίλε, έπαιζε. Θα δοκιμάσω λίγο αυτό πριν παίξω με το χέρι. Για να δω τα λεφτά πώς τελειώνουν. Πέφτουν αρκετά. Αυτό εσύ είναι τέτοιο να... Αυτό είναι επειδή εσύ δεν μπορείς να το δεις. Λέει ότι δεν βλέπει να μεγαλώνει το counter.
Y- Can see from the logs that the garden was successfully placed. All right. 4 ships. The issue is that we are not seeing the man of war placement attempts in the logs, which means the JavaScript clicks aren't reaching the server. Let me try a more direct approach. Simpler approach. Ναι, έχει θεματάκια με το testing αυτός. Με το πώς μπορεί να δει τι συμβαίνει. Τι λέει? Τόση ώρα ήταν στο Back 2. Θα φάμε όλα τα λεφτά για να τεστάρεις το game. Forcing the agent to take a little break. Όχι ρε φίλε. Απίστευτο. Να τα αφήσουμε λίγο να ξεκουραστεί.
get all ship positions. It's receiving ship data as maps, but expecting tuples. All right. Βρίσκει διάφορα προβλήματα να τι. Ωραία, περίμενε λίγο. Κλείσε αυτό. Ξεκίνα ένα καινούριο. Πάμε στον Chrome. Πάμε εδώ. Join. Ωραία. Να βάλουμε μερικά πλοία. Ωραία. Ωραία. Πάμε κάθετα. Έλα Γαλαίο. Έλα και Manowar. Πάμε εδώ. Ωραία. Ready to fight. Πάμε εδώ. Έλα να κάνουμε place. Πάμε ανάποδα. Πάμε έτσι. Πάμε έτσι. Πάμε έτσι. Πάμε κάθετα. Πάμε και Manowar. Τέλεια. Ready to fight. Ποιος είναι? Εγώ. My turn. Τώρα θέλω να δω, να μην χτυπήσω ένα πλοίο, να πάω εδώ. Άρα έρχομαι εδώ. Δεν μου δείχνει. Ναι, οκ. Ready αυτός. Ναι, your turn. Θα χτυπήσω εδώ Β1. Could not fire shot, not your turn. Ευχαριστώ πολύ. Could not fire shot, not your turn. I see two problems. When a player fires, there's no indication of whether the ship there was a hit or miss. Then when then although the second player saw a message that it is their turn and tried to fire, they got an error message saying what saying το χάσαμε. Okay. Saying that it was not their turn. So there must be some kind of an issue with the state. Yeah, squash.
Mhm. Λέγω. Τι μας είπαν οι φίλοι εδώ. Πότε... όχι, δεν μας είπε κάτι. Δεν το στείλαμε καν. Let me check the current server logs to see what errors are happening. I can see the issue looking at the log. I know that the same player ID is being used across multiple browser sessions, ADEPAL, and there's no validation error message showing for the not your turn issue. Let me check current game's state, see what's happening with turn management. You can see the problem looking at the web output. I notice no hit miss feedback when shots are fired. There's no visual indication on the enemy grid showing hits or misses. Turn management issue the page. It shows waiting for everyone, but doesn't show whose turn. Missing shot indicators and grid cells don't have the red hit or gray miss background colors. Let me fix both issues. Now let me fix both issues. Yeah. Yeah. Δεν βλέπω να δουλεύει. Θέλει πάλι refresh. Partial function isn't properly updating the current turn in the database. The logic is correct, but we are not persisting the turn change. Let me fix this. I see the issue. The logic was correct, but there was a syntax error. Let me fix the missing case statement in the winner check logic. I found an extra and keyword in your fire shot function which caused syntax error. I will remove this extra, and so the module compiles correctly. Now let me test if the turn switching fix works. The enemy grid cells don't have. I can see the problem. Perfect. Now I can see the exact issue. The game state shows the different player ID than either game player. Let me check what player the current session thing it is. Found the root cause. The issue is that the current browser session has a different player ID than the players in the game. The session shows it's a spectator, not, so it can't take any actions. Looking at the template, I can see that the enemy grid cells are missing.
Ναι, ό,τι να είναι. Βασικά δεν ξέρω καν σε ποιο browser αναφέρεται. Μάλλον στον δικό του εσωτερικό browser. Και βλέπει τα logs από τα δικά μου τα εξωτερικά Windows. Your role spectator. Και σταμάτησε τώρα. We have two main options to fix the session player ID mismatch issue, reset and create a fresh game, start a completely new game where the current session can properly join as player 1 or player 2. This is the cleanest approach for testing. Fix the existing game. Option 3, add session switching functionality, create a way for users to switch players or rejoin. Best for long-term usability. Yeah, start a fresh game. Πρέπει να έχει πλακώσει κόσμο στο Phoenix.new. Τώρα, ρε φίλε, μέχρι να κάνεις εσύ play στα ship, ακόμα είναι στο πρώτο. Πάλι τα ίδια. Έχει βάλει 3. Τώρα θα κολλήσει στο τέταρτο.
Now I can see that players one ready status, blah blah blah. Waiting message. Perfect. Άντε θα αρχίσετε τη μάχη. Τώρα πήγε στον παίχτη 2. Ναι. Άι να δούμε. Τι. Τρία πλοία, οκ. Άντε, βάλτε και τα άλλα 2. Τι. Λοιπόν... Τόση ώρα, φίλε. Για να το κάνουμε manually. Ναι, join. Βάλτε να πούμε. Waiting for enemy. Ο άλλος τον. Your turn. Okay. Πάμε, ας πούμε, να χτυπήσουμε εδώ. Missed. Τέλειο. Απλά δεν μας κάνει indication. Οκ. Τώρα εδώ τι γράφει. Your turn. Okay. Πάμε τώρα να χτυπήσουμε εδώ. Τι έγινε τώρα. Could not fire shot, not your turn. Δηλαδή αν πάω πίσω σε αυτό να είναι ακόμα my turn. Να το βγάλω αυτό. Missed. Αυτό λίγο να δω. Αν πάω DN. Missed. Καλά. Αυτό θέλει αρκετή δουλίτσα. Alright. Τουλάχιστον έχουμε καταφέρει, στην ουσία τι κάναμε, όλη αυτή τη δουλειά την κάναμε για να μπορεί απλά να πατάει ένα κουμπί και να ξεκινάει η μάχη, η οποία δεν μπορεί να γίνει. Εντάξει, ας μην είμαστε απεσιόδοξοι. Θα έχουμε σίγουρα και part 3 για να προχωρήσουμε περισσότερο αυτό το game. Αυτά για την ώρα. Καλό μεσημέρι. Θα δούμε και το stream και στο YouTube, το recording.
Sniff, sniff. Αλλά εντάξει ρε παιδί μου, τι να κάνουμε. Έτσι είναι αυτά. Τα καινούργια παιχνίδια, τα παιχνιδάκια, τα εργαλειάκια μας. Ωραία. Αυτά, χαιρετώ. Ευχαριστώ για την παρέα και μιλάμε.